Τα ξημερώματα της 28ης Οκτωβρίου 1940, η Ιταλία απαιτεί με τελεσίγραφο να γίνει δεκτή είσοδο στρατευμάτων της στην Ελλάδα. Ο δικτάτορας Μεταξάς το απορρίπτει και η Ιταλική εισβολή ξεκινά. Για περισσότερο από 5 μήνες, ο ελληνικός στρατός κατορθώνει να κρατήσει τους Ιταλούς μακριά. Τον Απρίλιο του 1941, ενώ ο Ελληνοϊταλικός πόλεμος συνεχίζεται, η Ελλάδα δέχεται γερμανική επίθεση τόσο από ιουγκοσλαβικό έδαφος, όσο και από βουλγαρικό. Οι Γερμανοί, αφού κάμψουν την ελληνική αντίσταση, αρχίζουν να κινούνται προς την Αθήνα, ενώ τα ελληνικά στρατεύματα της Αλβανίας διαλύονται. Είναι 9 Απριλίου του 1941, όταν ο στρατός του Τρίτου Ράιχ μπαίνει στη Θεσσαλονίκη και την καταλαμβάνει. Λίγες μέρες αργότερα, στις 27 Απριλίου 1941, οι Γερμανοί εισέρχονται στην Αθήνα. Η κατερχόμενη Ελλάδα χωρίζεται σε 3 ζώνες: τη γερμανική, τη βουλγαρική και την ιταλική. Οι κατακτητές διορίζουν κυβέρνηση Ελλήνων συνεργατών τους και επιβάλλουν μέτρα καταστολής, δηλαδή απαγόρευση νυχτερινής κυκλοφορίας, λογοκρισία, συλλήψεις, βασανιστήρια, εκτελέσεις. Στην Ανατολική Μακεδονία, οι Βούλγαροι κατακτητές εφαρμόζουν πολιτική εκβολισμού. Οι Έλληνες αντιδρούν και οι κατακτητές απαντούν με μαζικές εκτελέσεις. Οι εβραϊκές κοινότητες της Ελλάδας, σε Θεσσαλονίκη, Ιωάννινα, Κέρκυρα και αλλού, ξεκληρίζονται. Οι κατακτητές δεσμεύουν κάθε οικονομικό πόρο της Ελλάδας με αποτέλεσμα την έλλειψη ειδών πρώτης ανάγκης και την εμφάνιση φαινομένων μαύρης αγοράς, δηλαδή πώληση αγαθών σε υπερβολικά υψηλές τιμές. Η πείνα θερίζει τους ανθρώπους. Γρήγορα οι Έλληνες ξεκινούν να αντιστέκονται, αρχικά με μεμονωμένες ενέργειες. Σύντομα η αντίσταση παίρνει μαζικό χαρακτήρα. Το φθινόπωρο του 1941 δημιουργούνται οι πρώτες αντιστασιακές οργανώσεις, το ΕΑΜ, ο ΕΔΕΣ και η ΕΚΑ. Αντιμέτωποι με την κλιμάκωση της αντίστασης, οι κατακτητές κάνουν σε πολλές περιοχές της Ελλάδας μαζικές εκτελέσεις αμάχων ως αντίπεινα. Για να βοηθηθούν, οργανώνουν τα τάγματα ασφαλείας, δηλαδή ένοπλα σώματα Ελλήνων που στρέφονται εναντίον αντιστασιακών και αμάχων. Ήρθε η ώρα να εστιάσουμε σε μια συγκεκριμένη μέρα. Ξημέρωσε Τετάρτη 26 Ιουλίου 1944. Αυτή τη μέρα, σε αντίπεινα για τη δολοφονία 2 Γερμανών αξιωματικών που έκαναν περιπολία στο ασβεστοχώρι Θεσσαλονίκης 2 μέρες πριν, ο Γερμανός επιλογίας Σούμπερτ και οι Έλληνες συνεργάτες του εκτελούν ομαδικά 15 Έλληνες. Την ίδια μέρα δολοφονείται στον δρυμό Θεσσαλονίκης ο Παναγιώτης Μαυρουδής, 25 ετών. Ο Παναγιώτης Μαυρουδής, το γένος Παρπαλίτη, γεννήθηκε το 1919 στον δρυμό. Ήταν μοναχοπέδι, ορφανός από πατέρα και άριστος μαθητής. Λόγω φτώχειας τον σπούδασε γεωπόνο το χωριό. Το 1940 συμμετείχε στον Ελληνοϊταλικό πόλεμο ως έφυπος ανθιπολοχαγός. Γυρίζοντας από το μέτωπο, έγινε γραμματέας του συνεταιρισμού. Μέσα στην κατοχή αραβωνιάστηκε και συμμετείχε σε συγκεντρώσεις εναντίον των κατοχικών δυνάμεων. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να στοχοποιηθεί. Τέλη του 1944 εχμαλωτίστηκε από συνεργάτες των Γερμανών. Βασανίστηκε άγρια για 2 μερόνυχτα. Τον χτύπησαν αλίπητα με καδρόνια που είχαν πάνω τους στερεωμένα καρφιά. Στο τέλος τον εκτέλεσαν. Νεκρό τον μετέφεραν οι συγχωριανοί στη μάνα του. Λίγοι παρευρέθηκαν στην κηδεία του και από αυτούς τους λίγους οι περισσότεροι έφυγαν μόλις εμφανίστηκαν προκλητικά οι συνεργάτες των Γερμανών ζωσμένοι με όπλα. Σχεδόν 3 μήνες μετά η Θεσσαλονίκη απελευθερώθηκε. Για τη δολοφονία του δεν λογοδότησε ποτέ κανείς.